Στην Ιωάννα Τούνη, η οποία επανήλθε έτσι στα σχόλια τέλος πάντων που είχε δεχτεί για το θέμα του Ντουμπάι, αν δεν κάνω λάθος. Και αυτή τη φορά, Στέφανέ μου, στο TikTok. Ναι, εντάξει, κάνει μια προσπάθεια η κυρία Τούνη να μας ξεβλαχέψει, θεωρώ, γιατί μας δείχνει. Έλα, μου έχει ξεβλαχέψει. Έλα, μην το λες έτσι. Να βάλω κι εγώ, έβαλα μια φορά. Εγώ, άμα παρατσάρει Πολυκάρπου και βάζει σχόλιο στην πάσα τη, δεν λες τίποτα. Μια τάκα πάω κι εγώ. Ωραία, εντάξει, πάμε αλλιώς. Η κυρία Τούνη, λοιπόν, με ένα βίντεο που έκανε εκεί που μιλάει σε όλους τους followers της, στο TikTok και στο Instagram, μας δείχνει για πάρτι πώς περνάνε καλά αυτοί και οι φίλοι της όταν επισκέπτονται το Ντουμπάι. Πάμε το δούμε. Όχι. Να ζήσει το Ντουμπάι. Γιατί με μαράνες. Το φτωχό. Γιατί εδώ νιώθω φτωχός. Δεν με ενόχλη. Δεν έδειξε κάτι. Ένα βίντεο χιοριστικό ήταν. Είναι μια δεν ήταν κάτι. Χορεύουν και αυτά. Δεν ξέρω κατά πόσο. Μήπως εννοούν νιώθουν φτωχοί. Επειδή όταν πας στο Ντουμπάι είναι υπερβολικά όλα κλειδί και εκεί νιώθεις τι έγραψε το θέμα. Ωραίο σημείο, έξω από ωραίο χώρο. Κατερίνα μου, για κοίτα που έχει γίνει. Που ξέρει τώρα εκεί απλησίαστα. Για πάμε. Λοιπόν, να δούμε και τα σχόλια. Γιατί ουσιαστικά είναι ξεκάθαρη η Ιωάννα Τούνη και έγραψε ότι πώς γίνεται εσείς να με σχολιάζετε εμένα και το Ντουμπάι που έχετε φτάσει. Μέχρι την καρδίτσα. Την όμορφη καρδίτσα. Πάμε να το δούμε. Ναι. Ταξίδια κάνω με τους φίλους μου και την οικογένειά μου. Ανθρώπους που αγαπώ και με αγαπάνε. Τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο. Ο σάπιος κόσμος που υποστηρίζει οτιδήποτε διαφορετικό, λογικά θα έχει πάει το πολύ μέχρι καρδίτσα και βγάζει λίγο κόμπλεξ. Ήρεμα ρωτάω. Και αγαπάω και καρδίτσα. Λοιπόν, ακούστε, αν λέει σάπιο κόσμο όλους αυτούς που μπήκανε και τσέκαναν αυτά εμετικά σχόλια για το Ντουμπάι, καλά κάνει γιατί σάπιος είναι. Λέει, ναι. Να το πω και απλά. Δηλαδή, επειδή μια κοπέλα σημαίνει στο Ντουμπάι, πηγαίνει στο Ντουμπάι για μια φωτογράφηση ή μια δουλειά, δεν σημαίνει ότι και καλά συμμετέχει σε αυτά τα πάρτι. Οπότε καλά κάνει. Αλλά δεν μ' άρεσε, μου φάνηκε λίγο ειρωνικό το σχόλιο για την καρδίτσα. Αυτό. Εντάξει, άμα είσαι κοσμολογισμένος, παιδί μου, κατάλαβες και είσαι world traveler. Όχι, δεν σημαίνει ότι όποιος δεν έχει. 2 λεπτά. Δεν σημαίνει ότι όποιος δεν έχει πάει στο Ντουμπάι είναι σάπιος και έχει αυτή την άποψη για την Τούνη. Προφανώς. Αλλά όποιος δεν έχει ταξιδέψει όλο τον κόσμο. Μιλάει... Είναι δύσκολο να μπει σε αυτό το μυαλό της κυρίας Τούνη. Ή μπορεί να είναι κάποιος που έχει ταξιδέψει τον κόσμο και να έχει σάπια ψυχή και να μπαίνει και να κάνει αυτά τα σχόλια. Ή να είναι κάποιος που να θέλει να πηγαίνει μόνο στην καρδίτσα, κυρία Τούνη. Υπάρχει και αυτή η κατηγορία ανθρώπων που ενώ μπορούν να πάνε στο Ντουμπάι, δεν θέλουν ρε φίλε να πάνε. Υπήρχε λοιπόν μια σειρά νέων σχολείων. Αυτό είναι υποκριτικό τώρα που λες. Δεν θέλει ο άλλος να πάει στο Ντουμπάι, θα πάει στην καρδίτσα. Δεν θα μας τρελάνεις τελείως αυτά. Εντάξει τώρα, είπαμε. Είσαι ο σάπιος κόσμος μας. Είναι υποκριτικό ποιο. Μα είναι άλλο το να μην μπορεί ένας άνθρωπος, εγώ, οποιοδήποτε, ένας άνθρωπος μας να μην μπορεί να πάει σε ένα εξωτικό προορισμό και άλλο να μην θέλει και να προτιμά να πάει στην καρδίτσα. Όσοι μπορούν. Είναι λίγο. Το Ντουμπάι είναι η γη της απαγγελής και πρέπει να Δεν λέμε οποιοδήποτε εξωτικός προορισμό. Να τη σχολιάσουμε γιατί κάποιοι έχουμε πάει μόνο μέχρι την καρδίτσα και πρέπει να έχεις κάνει τα ταξίδια τα δικά της για να μπορείς να τη σχολιάσεις. Αυτό σημαίνει επικοινωνιακά. Είναι σαν αυτό που είπε ότι εγώ βγάζω πάρα πολλά λεφτά και δεν έχω ανάγκη να πάω σε αυτά τα πάρτι. Υπήρξε νέος γύρος από σχόλια. Ναι, γιατί μετά από αυτό που έγραψε. Όλες οι σχολές θα δει αρνητικά, βεβαίως. Μη χτυπιέσαι γλυκιά μου, σε πιστεύω. Ασχοληθείτε μαζί μου. Γιατί δεν ασχολούνται λογικά καθόλου. Ναι, τα λεφτά μαζεύτηκαν από το My Style Rocks και τα μπαργομανιλίκια. Έχω εδώ και 8 χρόνια την εταιρεία. Το λένε επειδή θα ήθελαν πολύ να κάνεις τέτοια δουλειά. Δεν θέλουν με τίποτα να συνειδητοποιήσουν ότι είσαι εργαζόμενη μητέρα με υψηλές μηνιαίες απολαβές από τις επιχειρήσεις σου. Καλή καρδιά. Τραγική επίδειξη πλούτου λόγω νεοπλουτισμού και κόμπλεξ. Η δημοσιότητα εκτός από θετικά έχει και αρνητικά. Η κυρία Τούνη και κάποιες γνωστές ζουν αυτή τη στιγμή τα αρνητικά. Καλή χώνεψη. Καλά, ηρέμησε λίγο με την ηρωνία γιατί σε ακολουθούν σίγουρα και από καρδίτσα και επαρχία γενικά. Και έτσι πας εσύ τα ταξιδάκια σου. Παραπέρα από την κάθε καρδίτσα, ποιος σε ξέρει. Ρε παιδιά, δεν σημαίνει ότι όποιος πάει στο Ντουμπάι πάει για τα σεξοπάρτι. Τουνάρα μου, σε λατρεύω. Γλέντα τους, αυτό τους χρειάζεται. Επιτυχημένη, κοινωνική, με φίλους, κουκλάρα, μανούλα, χωρίς κόμπλεξ, κορμάρα που φοράει ό,τι γουστάρει και μπορεί να κάνει ό,τι θέλει και όποτε θέλει. Πάλι καλά που είσαι κι εσύ να μας ξεβλαχέψεις. Επίτηδες το κάνεις. Τι, όχι. Ξεκάθαρα υποκριτικό και ψεύτικο το αγαπώ καρδίτσα κατ' εμέ. Ευτυχώς που η καρδίτσα είναι εκτός του ραντάρ της Ιωάννας Τούνη και της συνομοταξίας της. Σας υποτιμά και την ακολουθείτε. Πρόβατα. Η καρδίτσα δεν έχει καμία σχέση με τα πάρτι στο Ντουμπάι και να την αφήσεις ήσυχη. Γιατί δεν σε είδα στην καρδίτσα να έρχεσαι και το Ντουμπάι έγινε κυψέλη ομόνοια. Ειλικρινά δεν οφείλεις να τους αποδείξεις τίποτα. Ντροπή να μειώνεται και να λασπολογείται έτσι μια γυναίκα και συγκεκριμένα μια μάνα. Ναι, τώρα όλο αυτό
αρνητικά, θετικά, απαντάει κάτω η Ιωάννα. Γίνεται ένα Το θέλει γαϊτανάκι και το που δεν προκαλεί υπάρχει. όμως, παιδιά, το θέλει και το προκαλεί. Εγώ νομίζω ταΐζει τον κόσμο της. Θέλει αυτό να το φέρνει από το όνομά της. Λέει τόση αρνητική, τόση κατάσταση. Τόσο μπουρου δεν έχει βαρεθεί η ίδια. Ας κάνει τη δουλειά της, ας πάει να κάνει τις φωτογραφίσεις της, να δείξει τα ρούχα της. Δεν ξεκίνησε μόνο έτσι. Ξεκίνησε με ένα πολύ σοβαρό τρόπο. Το φέρνει επάνω ξεκίνησε. Πώς? Βγήκανε κάποια δημοσιεύματα. Μισό λεπτό. Γιατί και ο τρόπος της, εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ light το πώς το παίρνει. Όταν βγαίνουν δημοσιεύματα τα οποία σε ταυτίζουν με κάποια εσχρά πάρτι που γίνονται στο Ντουμπάι, μην τα αναφέρουμε τι γίνεται εκεί. Εσύ ως μάνα και ως άνθρωπος θα μπορούσε να δράσει και νομικά σε αυτό το θέμα. Ακριβώς. Δεν μπορεί να το γλεντάς όμως έτσι, να πας στο Ντουμπάι και να χορεύεις τσάμικα κτλ. Αν είναι μια σοβαρή, που δεν θεωρώ ότι δεν είναι σοβαρή, αλλά αν θέλει να φτάσει μια σοβαρή απάντηση σε αυτά τα πράγματα, πρέπει να σταθείς και σοβαρά απέναντι σε αυτές τις καταστάσεις. Εγώ αισθάνθηκα λίγο βλάχος, δεν αισθάνθηκες λίγο βλάχα, με αγάπη προς τους βλάχους, όταν είναι με όλο αυτό το τσούρμο στο Emirates Mall, έξω από τη Louis Vuitton και στείλουν αυτό το χορό. Πες μου τώρα, και ο Σεΐχης του Ντουμπάι του ζηλεύει. Εγώ το θεωρώ γελίο. Εγώ το θεωρώ γελίο. Αν με ρωτήσεις, το θεωρώ. Ναι, παιδιά, δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Εγώ το θεωρώ γελία. Αν είσαι σοβαρός άνθρωπος, σοβαρός επιχειρηματίας, η δουλειά σου τη σέβεσαι, την κάνεις, είσαι μητέρα, όπως λένε, σέβεσαι τον εαυτό σου, κοιτάς να λειτουργείς όμορφα και όχι να προκαλείς και να ταΐζεις τον κόσμο, θέλοντας να τραβάς τόσο αρνητικά σχόλια πάνω. Να σου πω τι γίνεται. Όλοι εμείς και εμείς που κάνουμε τηλεόραση και τα παιδιά που ασχολούνται με τα social, με το TikTok, που κάνουν βιντεάκια στο YouTube, ουσιαστικά βγάζουμε λεφτά, κάποιοι, και αναφέρομαι σε όλους και όλους μας εδώ, επειδή ο κόσμος μας επιλέγει. Ακριβώς. Ότι αν ο κόσμος, δηλαδή μια μέρα, αν ο κόσμος αποφασίσει να σου γυρίσει την πλάτη, Πάβει και η Τούνη και εγώ και ο καθένας από εμάς να είναι και καλά, να κάνει και τα ταξίδια του. Καταλαβαίνεις τι σου λέω. Είναι μια δουλειά που ο κόσμος ανεβάζει και σε κατεβάζει. Χτίζεις όμως τη σχέση. Το ξέρω. Χτίζεις τη σχέση. Δηλαδή και εσύ κερδίζεις μέσα από αυτή τη δουλειά. Ακριβώς. Εσύ κάνεις πράγματα. Ακριβώς. Εκεί τη χτίζεις, την φτιάχνεις τη σχέση με τον κόσμο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση η κυρία Τούνη έχει βρει τη μαγική συνταγή. Γιατί είναι ούκο λίγες οι φορές που έχει προκαλέσει με βίντεο, με δηλώσεις. Και παρόλα αυτά υπάρχει το κοινό, το πιστό. Τι λες και δασκάλα δηλαδή. Τι λες δασκάλα, θα το κάνει. Στο συγκεκριμένο κομμάτι παίζει μπάλα μόνη της. Πάμε να προχωρήσουμε.